Τώρα, στην Volkswagen Financial Services δεν χρειάζεται να κάνετε χιλιόμετρα για την αίτησή σας, γιατί απλά γίνεται ψηφιακά. Αφού επισκεφτείτε το δίκτυο εξουσιοδοτημένων εμπόρων, ενημερωθείτε για τα πρωτοποριακά προγράμματα χρηματοδότησης και leasing και ζητήστε προσφορά για αυτό που σας ταιριάζει. Στη συνέχεια, θα λάβετε στο email σας το link για να ξεκινήσετε τη διαδικασία ηλεκτρονικής υποβολής αίτησης. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ακολουθήσετε 3 βήματα. Να συμπληρώσετε τα στοιχεία σας. Να ελέγξετε αν είναι σωστά. Και να επισυνάψετε ηλεκτρονικά τα απαραίτητα έγγραφα. Αυτό ήταν. Η αίτησή σας ολοκληρώθηκε με επιτυχία και μπορεί να γίνει όποια ώρα θέλετε και από όπου κι αν βρίσκεστε. Απλά, εύκολα, ηλεκτρονικά και πάντα με την αξιοπιστία της Volkswagen Financial Services.